Δεν βλέπουμε να υπάρχει και τόσο πολύ μεγάλη συνεργασία. Ανταγωνισμός υπάρχει γύρω από ένα ζήτημα στο οποίο η ανθρωπότητα θα έπρεπε να συγκεντρώσει όλες τις δυνάμεις για να το αντιμετωπίσει. Τώρα, ως προς το σκάνδαλο της Νοβάρτης και με βάση τα χθεσινά, για να επιστρέψω από εκεί που αρχίσαμε, αποχώρησε το κόμμα μας και από την προανακριτική τότε του ΣΥΡΙΖΑ και από την προανακριτική της Νέας Δημοκρατίας. Δεν είχε νόημα. Δεν είχε νόημα να παρακολουθούμε τσακωμούς για το ότι βγαίνουν και να επικαλούνται το απόρριτο των συνεδριάσεων, όταν την ίδια στιγμή όλα αυτά κυκλοφορούσαν στο διαδίκτυο και στις εφημερίδες. Δεν είχε νόημα να συμμετέχει το κόμμα όταν εξακολουθούσαν οι μάρτυρες να κρύβονται πίσω από μια δίθεν ανωνυμία, όταν όλοι γνωρίζουν, τέλος πάντων εκεί παρικούνται στην Ιερουσαλήμ, σε ποια πρόσωπα αντιστοιχούν αυτοί οι κρυφοί μάρτυρες. Οι προστατευόμενοι μάρτυρες μάλλον. Και εν πάση περιπτώσει είδαμε ότι και με την Νέα Δημοκρατία αποδείχτηκε μάλλον και για τους τσακωμούς που γινόταν το προηγούμενο διάστημα πριν από τον κορονοϊό, για το ποιοι έχουν δικαίωμα να συμμετέχουν στην Επιτροπή ή όχι, για τις εξαιρέσεις. Και αν θέλετε, αυτό είναι και ένα αποτέλεσμα σύγκρουσης αρμοδιοτήτων στην ίδια την Επιτροπή, που αν και πολιτικό όργανο τελικά αναλαμβάνει εισαγγελικές δικαστικές ευθύνες και προκύπτουν κάποια ζητήματα σύγκρουσης αρμοδιοτήτων, όλα αυτά μας οδήγησαν στο να πάρουμε την απόφαση να αποχωρήσουμε και από αυτήν την Επιτροπή, γιατί εξελίσσεται σε ένα μεγάλο θέατρο, το βλέπουμε, και ένα επεισόδιο είδαμε και στην χθεσινή συνεδρίαση, και φοβόμαστε ότι θα ακολουθήσουν κι άλλα. Και μία τελευταία ερώτηση. Τη Δευτέρα ενδέχεται να ληφθεί απόφαση να ανοίξουν τα δημοτικά σχολεία και οι βρεφονιπιακοί σταθμοί. Ποια είναι η θέση του ΚΚΕ σε αυτό το κομμάτι και στην εκπαίδευση? Έχουμε 1,5 λεπτό. Ναι. Από την αρχή προσεγγίσαμε το ζήτημα όχι στο εάν πρέπει ή δεν πρέπει να ανοίξουν τα σχολεία, αλλά με ποιους όρους και με ποιες προϋποθέσεις, κυρία Χαρίτου, πρέπει να γίνει αυτό. Νομίζουμε ότι εδώ θα πρέπει να υπάρξει πολύ μεγαλύτερη μέρημνα από την κυβέρνηση στην περίπτωση που ανοίξουν τα σχολεία, και ως προς το ζήτημα της παροχής όλων εκείνων των προστατευτικών μέτρων. Μιλάω για τα γάντια, για τις μάσκες, για τα αντισηπτικά. Μιλάω για τις προσλήψεις των σχολικών καθαριστριών, οι οποίες αυτή τη στιγμή αρκετές από αυτές από τα δημοτικά έχουν μεταφερθεί στα γυμνάσια και στα λύκεια, άρα υπάρχει έλλειψη προσωπικού. Μιλάμε για τη μονιμοποίηση όλων αυτών των ανθρώπων και, εν πάση περιπτώσει, μιλάμε για μια στεγαστική πραγματικότητα σχολική, η οποία είναι πολύ πίσω από τις ανάγκες, και ειδικά τώρα στον κορονοϊό νομίζω ότι προκύπτει πολύ μεγάλο ζήτημα. Θα χρειαστεί λοιπόν να ικανοποιηθούν όλες οι προϋποθέσεις και οι όροι, έτσι ώστε να ανοίξουν τα σχολεία. Τα σχολεία πρέπει να είναι ανοιχτά. Πώς να το κάνουμε? Αλλά όχι έτσι όμως. Τηρουμένων όλων των υγειονομικών πρακτικών και των μέτρων πρόληψης για αυτήν την επικίνδυνη, όπως εξελίσσεται, πανδημία.